Το ChatGPT θα ενσωματωθεί σε αυτοκίνητα της Volkswagen φέτος, χάρη σε μια συνεργασία μεταξύ της γερμανικής αυτοκινητοβιομηχανίας και της εταιρείας λογισμικού Cerence. Ουσιαστικά, θα γίνει ενσωμάτωση του AI chatbot στον voice assistant της αυτοκινητοβιομηχανίας. Κάποια από τα πρώτα οχήματα Volkswagen που θα υποστηρίζουν εγγενώς το ChatGPT θα είναι τα ηλεκτρικά ID.4 και ID.3, καθώς και τα επερχόμενα ID.7 και 5. Επίσης, το chatbot θα έρθει και στα νέα Tiguan, Passat και Golf. Προς το παρόν, ο φωνητικός βοηθός της Volkswagen μπορεί να δέχεται φωνητικές εντολές που επιτρέπουν λειτουργίες όπως η επιλογή προορισμού για πλοήγηση ή η προσαρμογή των χειριστηρίων κλιματισμού. Τέτοιου είδους εντολές θα συνεχίσουν να διαχειρίζονται τοπικά από το λογισμικό της Volkswagen. Ωστόσο, ξεκινώντας από το δεύτερο τρίμηνο του 2024, οι οδηγοί και οι επιβάτες των οχημάτων θα μπορούν να κάνουν πιο σύνθετες ερωτήσεις και να λαμβάνουν απαντήσεις που υποστηρίζονται από το ChatGPT. Για παράδειγμα, θα μπορεί κάποιος να ρωτά πού θα μπορούσε να βρει ένα καλό εστιατόριο στην περιοχή ή πού θα μπορούσε να αγοράσει ένα εξάρτημα για το κινητό. Αυτές οι ερωτήσεις θα περνούν στο cloud, όπου θα υποβάλλονται σε επεξεργασία από το λογισμικό Chat Pro της Cerence. Στη συνέχεια, θα παρουσιάζονται οι πληροφορίες στον επιβάτη εντός του συστήματος πλοήγησης. Η Volkswagen παρουσίασε επίσης τη χρήση του ChatGPT για τη δημιουργία πιο εξατομικευμένων και περιεκτικών απαντήσεων. Επί σκηνής, στο Consumer Electronics Show, στελέχοι της Volkswagen ζήτησαν από το ChatGPT να απαντήσει σε ερωτήσεις και να δημιουργήσει μια ιστορία που θα μπορούσε να διασκεδάσει ένα παιδί στο πίσω κάθισμα, μέχρι να κοιμηθεί. Οι δυνατότητες του ChatGPT θα φτάσουν στα οχήματα Volkswagen το δεύτερο τρίμηνο του 2024 μέσω μιας over-the-air ενημέρωσης. Το ChatGPT, ως προηγμένο σύστημα τεχνητής νοημοσύνης, θα βελτιώσει την εμπειρία χρήστη στα αυτοκίνητα της Volkswagen. Οι οδηγοί θα μπορούν να δίνουν περισσότερες εντολές φωνητικά και να λαμβάνουν χρήσιμες απαντήσεις, ενώ ταυτόχρονα θα μένουν αφοσιωμένοι στην οδήγηση. Το ChatGPT θα μπορεί επίσης να προσαρμόζεται στις προτιμήσεις του χρήστη, μαθαίνοντας από τις προηγούμενες εντολές και εξατομικεύοντας περισσότερο τις απαντήσεις.